Σήμερα πάμε 750 κύπλα αυτή την παίχτρια όπως βλέπετε. Μην ξεχάσετε like και subscribe και comment. Είναι και ο ξάδερφός μου εδώ, έχει έρθει στο σπίτι μου. Γεια σας. Τι να μην ξεχάσουν να κάνουνε. Like και subscribe. Ωραία, πάμε. Τέλος πάντων, πάμε. Αυτό το πράγμα δεν το έχεις διαμαντένιο. Ναι, το ranked. Super, άρχισε μια περίοδος και τώρα είναι... Λοιπόν, για να δούμε τι knockout υπάρχει. Το knockout είναι μια χαρά πίστα. Λοιπόν, θα την πάω 750 κύπρα στο βίντεο. Μην ξεχάσετε like και subscribe. Προσπαθώ να πετύχω τους 15 subscribers. Φόρεσε. Λοιπόν, πάμε. 14 prestige. Νομίζω πως θα τα πας πολύ καλά. Ναι. Βλέπω Edgar και Mortis. Ωραία, θα το... Είναι η άλλη ποια είναι. Piper. Το είναι skin. Ναι, μήπως Ωραία, easy kill. Μόνο η Piper έχει μία, εντάξει, δεν μπορεί για το δύσκολο. Μπαμ, σκότωσε και poison. Easy for me. Επίσης, άμα δεν έχετε πάρει στο πίνι, στο shop είναι για 49-59 διαμάντια. Όμως, oh shit. Βοήθεια, συμπέκτες. Ωραία. Δείχτε. Μπαμ. Γιατί την πλησίασε. Ωραία, τώρα την σκότωσε. Εντάξει, απλά έσπασε το τοίχο. Έλα, να πάρει το kill. Πήρα underdog. Έλα, να φτιάχνουμε win streak τώρα. mythic. Καλά βλακή. Μπορεί να τύχει παίχτη. Έχω τύχει παίχτη από mythic. Ναι, αλλά αυτό είναι χάλστο. Είχα τύχει 2 legendary και ένα mythic σε μια μέρα. Και τα legendary πήρε hypercharge και skin. Και από το mythic έτυχα παίχτη. Δηλαδή έλεος. Wow. Τι. Αυτός είναι ultra legend. Εντάξει. Άλλοι απλά παίζουν 5 χρόνια και έχουν όλους τους brawler επειδή παίζουν 5 χρόνια. Δεν είναι όμως και τόσο καλό. Κούτσελο δεν είναι. Μας κάνανε εδώ, μας κουσάρουν άσχημα. Ωραία και είναι. Και είναι ο Sirius, δεν μ' αρέσει που είναι ο Sirius. Φάγα πολύ damage. Νόμιζα ότι πέθανε ο συμπαίκτης μας. Νομίζω, ναι. Όχι, δεν πέθανε. Ναι, αυτό βλέπω, γι' αυτό λέω νόμιζα. Ωραία, βαρά από την ulti μου. Δεν ήξερα τι γίνεται να κάνεις. Λοιπόν, είναι low, πολύ low. Έλα ρε Μίπλ. Fuck. Εντάξει, χάσαμε. Έλα Μίπλ. Όχι ρε Μίπλ, έχει σου κάτι. Καλά, εντάξει. Ήταν Sirius ρε φίλε και ήταν low. Εσύ πιστεύω ότι ο Sirius είναι σπασμένος. Εγώ πιστεύω ότι είναι το πιο σπασμένος, έτσι. Εγώ πιστεύω πως είναι σπασμένος. Είναι πολύ ρε. Σίγουρα είναι πολύ. Δεν θα είναι ultra legendary, αλλά εντάξει, έχει πολύ ιδέα. Δηλαδή αυτό Εγώ που βάζει δεν έχω brawlers παίξει σε τέτοιο. σε εξάσκηση. Ναι. Με low, με one shot, είναι one shot. Bang! Ωραία, αυτό θα πεθάνει από μένα. Εντάξει, πέθανε εδώ, GG. Μπαμ! Το σκότωσε, το poison μου. Πάλι όλα κάνει comeback. Πάλι λίγο άμα στο γυρίσει και λέει, μας το γυρίζει εκείνη τη φάση. Να, bro. Μπαμ. Πάλι. Μπαμ. Τι θα κάνεις live? Για κάνω live να πάρουμε 50 subscribers, το έχω πει. Όμως πότε θα πάει 50 subscribers? Τώρα άρχισα, το ξέρεις ότι άρχισα πριν 3 μέρες, 4. Αυτό δεν είναι το πες ποτέ όμως. Το σκότωσε. Κάτσε, επίσης να είμαι star player γιατί τώρα σκότωσα και τους 3 παίζουν. Και τους 3 σκότωσα.
Όχι, τους δύο, αφού σκότωσε στον προηγούμενο γύρο. Γιατί πάτησα play game, είναι κατάρα πατάς play game, μετά σε βάζει με καλούς. Κοίτα, τώρα θα μου γράψει, ότι δεν μπήκα στο πίστα. Μάτσι, σου πω τα νεύρα, πρέπει να του κάνω update αυτό να μην γίνεται. Λοιπόν, παιδιά, μην ξεχάσετε να μου γράψετε comment, το λέω σε κάθε βίντεο γιατί δεν μου γράφετε comment. Άρα, Τι είναι το comment? γράψτε comment, σχόλια. Μην ξεχάσετε ένα σχόλιο. Και καλά comment. Ό,τι comment, τι παιχνίδι να παίξω. Α, τέτοια comment. Ναι, ή όχι απαραίτητα. Εκεί θα μας τη πει. Bang. Ωραία, bro, easy. Bang, σκότωσα. Α, της έκλεψα kill. Της έκλεψα το kill. Δεν ξέρω, ο Κρόλ είναι χαζός. Όχι, δεν είναι χαζός, με σκότωσα. Διάφορα. Έλα, ρε, είναι one. Ναι. Λοιπόν, είναι Έπαιξε Είναι Pierce. Μην μιλάς. Είναι Pierce και είναι Crow. Πώς πέθανα από τον Crow, είναι Pierce. Pierce. Θέλω να πω κάτι. Μια φορά ένας φίλος μου έπαιξε με ένα φίλο. Ωραία, έλα. Και ο ένας πήρε Crow και ο άλλος πήρε Colette και νίκησε η Colette. Ναι, μα μπορεί. Ναι, ανάλογα, άμα ξέρεις να παίζεις με τον παίχτη. Ένας μπορεί να λέει ο Ντάρμα. Και αυτός ο φίλος μου πήρε τον Crow, λέει πως είναι στα leaderboard με τον Crow. Μπράβο. Άμα είναι καμένος. Σιγά μην είναι. Είναι στα leaderboard, δεν είναι καμένος. Τα φίδια μου το σκοτώσαν. Τα φίδια μου το σκότωσε η ούλτη μου μόνο, ρε μπρο. Κοίτα. Με το κακό με τον Crow είναι ότι η Crow και το Leon είναι ότι έχουν πολύ low HP. Πεθαίνουν πολύ εύκολα. Έτσι πάλευα να τους πάω πρεστίζ και τους πει τον Crow τον πήγα πρεστίζ μέσα σε μία μέρα και δεν έπαιζα καν πολύ ώρα. Ήταν πολύ εύκολος παίκτης. Τέλος πάντων. Αυτός ποιος παίκτης είναι? Αυτή. Όχι, ο δίπλα. Ρίκο. Ωραίο skin. Εντάξει, έχω δει πολλούς να το έχουν. Είδες, ο Leon πέθανε κιόλας, επειδή είναι πολύ low, μας μπαίνει και δεν μπορεί. Ο Edgar με κούκαρε, εντάξει με κούκαρε μπρο, ψηλάδε, πέθανε. Τι! Με σκότωσε, ρε φίλε. Περίμενα ότι είχαμε σκότωσε. Έλα, αυτούς κερδίσαμε. Μπαν. Κερδίσαμε. Μην το βάλεις. Τέλος πάντων, πειράζει. Μπαμ, πεθαίνουν ένας. Μπαμ, πεθαίνει και ο Leon. Τώρα μπαμ, πεθαίνει και ο Edgar. Κάνεις ρε Edgar, δεν μας ξεφεύγεις ρε bro, πώς το λένε ελληνικά. Κάτσε, να το πάρω εγώ το kill, ναι. Θα παίρνω όλα τα kill. Λυπικά ελληνικά δεν πάω να λέω στο tablet, αλλά για να μην ακούγεται πάω στο δωμάτιό σου. Εντάξει. Κλείσε την πόρτα, Μαμά, κάνετε παιδιά, δεν μπορώ να κάτσω να play game πλέον. Θα ήθελα να μου γράφει μάτσι μη θέλει. Λοιπόν, easy for me. Τώρα παιδιά μας συνεχίσουμε έτσι σαν μηχάνημα. Είναι και λίγο wins εδώ. Τσακ, Leon, πέθανε ο Leon. Όχι, μπρο, πέθανε ο Leon. Τι ήταν αυτό? Μπάμα! Μπρο, είμαστε κούκτρε. Ρε φίλε, μα πότε γίνεται, το Leon ήταν τόσο low ρε μπρο. Κοντήλιος μας είναι άξιος. Ωραίος.
Κουκάρω τώρα, δεν μπορώ κουκάρω. Έλα, easy. Easy. Πρεσίζει ένα έμψο, οκ. Έχουμε και εμείς πρεσίζει. Bang bang, ξεκίνησε. Δεν θα φλήρει, baby. Τι κάνεις η Μπέκ? Όχι, σκότς. Τι κάνεις? Bro, θα τους κόψω. Bro, τι τους κάνει? Παιδιά, τους τα έχει το τζάριο. Bro, τους τα έχει το τζάριο. Φίλε, τους τα έχει το τζάριο όλα. Oh my god, bro. Underdog 5. I got this. Λοιπόν, παιδιά μου, και έχουμε αυτό πάνω 600 κύπελα. Περνάμε βασικά τα 600 κύπελα. Έλα, κοντεύω τα 750. Το έχω λοιπόν εκεί πάντα. Ωρε φίλε, μην πεθάνω τώρα, λίγο. Φύγε από την τρύπα. Έλα, γυρίζει. Μωρέ μπρο, μα το κάνεις baits μου, πώς μπορεί να φύγει. Πεθάνουν 2 baits. Να πεθάνει και να πεθάνει κανένας αντίπαλος. Δηλαδή έστω ένας αντίπαλος να έχει πεθάνει μπορεί να τους εκνητήσει. Όπως μου στέλνει μηνύματα τώρα. Πήγα στο βίντεο μετά. Λοιπόν, ελάτε παιδιά, locking.
κάνω, μπρο. Να τη μια φορά, δεν είναι τέτοια, μπρο. Δεν δώσα τίποτα. Άμα το φανεί τζάπη. Ήδη τέτοιο, είναι δύσκολος φαίνεται. Τζάκι. Τι κάνει Τζάκι, μπρο, μα είναι αχρήστη. Ρε μπρο, τώρα χάνω συνεχόμενα να μάθω, μπρο. Έλα, lock-in. Εγώ προσπαθώ, ρε μπρο. Μου βάζει μάχη σου συμπέχει, ρε μπρο. Μάχη σου συμπέχει. Lock-in. Έλα ρε μπρο, τι σκέει. Κοίτα, εγώ έχω ξεφτήσει συμπέχει. Τι κρότο έχουμε. Μου κόψει το κιλάτσι. Λοιπόν, έλα lock-in, μπρο, easy win. Όχι, όχι. Ναι, κούκαρα εδώ, κούκαρα. Είμαι στα πλαίσια, σκότωσα και το stream. Lock-in, bro, lock-in. Lock-in. I got this. Δηλαδή ήταν ο Άντς, αυτό ρε μπρο. Δεν σου γίνει ο Άντς ούλη του, δηλαδή έχει ούλη και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Τέλος πάντων, πάμε lock-in, lock-in. Lock-in, guys, lock-in. Το καροίν τώρα, το καροίν και το σκουκάρι. Πάμε. Βρω και τα παντό. Μπροκού, μπροκού. Easy, μπαμ. Easy, easy. Μπαμ. Μπαμ. Εξελίζει χτυπήματα εδώ, το ξέρω. Κόψε ρε μπρο. Τι! Oh, no way, bro, no way. Ήταν χαζίνη, ήταν, γιατί απλά δεν πέρασε του. Εντάξει, δεν καθώς κοντά σε ζήτημα. Έστησε! Μα τι κάνει! Εντάξει, με σκοτώσουμε για την Edgar, αλλά τι κάνει εδώ. Έλα, είσαι Edgar. Έλα ρε μπρο μου, είσαι Edgar. Ωραίος, έλα, είσαι Edgar. Είναι Edgar εδώ, δεν μπορείς να χάσεις την Edgar. Είναι εκεί η αντίπαλη μας άφησε και δεν ξέρω καν αν είναι σκότωση αλλά θέλει. Με ένα μαγικό. Μα ρε μπρο, για άξιρε, για από αυτό. Edgar, φύγε πίσω. Όχι, το χρειαζόμαστε στον Edgar, πίσω το κλέσαι.
άχρηστος είναι αυτός που δεν την πάω. Μη τρέχα, γιατί σταμάτησε ρε μπρο. Λοιπόν, πρέπει να πάει εδώ πάνω στη γωνία ρε. Τώρα η νύχτα θα φτάσει εκεί ρε μπρο. Κοίτα τώρα πως τον μπουσαρίζει. Έχει ούλτ, τερκούσει. Bam bam skin gun baby. Easy for Edgar. Πήρε κάντε το 65 κύπελα. Λοιπόν, το έχω lock-in. Yes, very scary. Can we focus? Και τρεις, γιατί φαντάσου λίγο μπρο, και τρεις, γιατί να φοβηθώ τώρα τον τέσσερι. Να μπρο, easy. Την ντότζαρα και όλες το... Όχι λίγο μπρο, καλά αυτό ήταν ντάρι από κοντά, λογικά να μην μου έκανε πολύ damage, αλλά θα κάνει αυτό την ντότζαρα εκεί. Όχι. Φας, έφανε. Και όμως, να είναι μπάρο και πέσει ούλτη ρε μπρο. Για πλάκα έκανε το gadget εδώ μεταξύ, by the way. Για πλάκα το έκανε το gadget, by the way. Δεν έκανε καθόλου αξιόν, φοβάμαι, πάει πέρα από κοντά. Zero damage. Λογικά με βάση τα στατιστικά είμαστε cool. Αλλά με βάση τα στατιστικά. Με βάση την πραγματικότητα τους διαλάμε. Έλα, ρε, μέσα αυτά χώρια τους ψάρουμε κι όμως. Δεν έχει κάνει max update, bro. Max update. Λέω max update αντί να πω max update. Ρε, Edgar την έφυγε. Edgar πέθανε. Καλά, του μπήκε και cold, δεν λέω αυτό του μπήκε cold. Αλλά και πάλι ρε, Edgar, είσαι Edgar, bro. Κατασέτειλα, κατασβουλιάσου, κατασέτειλα. Και μετά κάνει τις φυλακίες. Έλα, μαντίτσε, έκανα όλη την δάμα. Μπάου, μαντίτσε, δεν το άρεσε. Έλα ρε, μπέτει σκοτώσαμε τώρα. Μπαμ, μπαμ. Oh, shit, κάτσε. Κλάψε. Bang, bang, ching, bang. Όχι, μένα, έλα, Edgar είναι cold, bro. Edgar είναι cold. Και πήρε ούλη, αλλά δείχτηκε hit. Μην του μπεις, ρε, bro. Α, εντάξει. Νομίζω... δεν θα πω. Εντάξει. Έλα, παιδιά, το έχουμε lock-in. Είναι κοντά. Lock-in. Lock-in. Bang. Bro, γιατί με τόσο cooked. Γιατί με τόσο cooked. Actually, bro, γιατί με τόσο cooked. Bro, είμαι cooked. Δεν θα μαζέψει λίγο εκεί πέρα. Αλλά δεν το φοβάται. Όχι. Έκανα λογική να κάνω μόνο να κάνω πρώτα μην τα ογκάζει. Οκ.
Information. Poison me. I'm learning. Fuck, kill me, someone. Oh my god! Φαινόταν τα μου μπαινε. Παναγιά μου άχρηστη ρε μπρο. Bots. Είναι bots. Βοήθα το. Βοήθα το. Δεν προκαθάω τώρα. Άχρηστε. Άρα πάρει το Winston. Δεν μπορώ να φτιάξω ένα καλό Winston και να το κατατήσω. Στην αρχή έφτιαξα ένα καλό Winston, αλλά δεν το κράτησα. Τώρα πήγα να ξαναφτιάξω και κατάφερα να φτιάξω. Γιατί τις μπέσεις μου είναι bots. Σαν αντίθετο από την επιλογή είναι έτοιμο, μπρο, αλλά σε λίγο αλήθεια. Είναι τόσο cool, είναι τόσο cool. Ωραία, πάλι. Δεν μπορώ να ξαναχάσω, ρε φίλε. Δεν γίνεται να χάνω. Άκουστε, συγκεντρωθείτε, ρε μπρο, κάντε κάτι. Ναι, τον πέτυχα, συγχώρησα. Λοιπόν, μου σέρα 2 shots. Πάμε τώρα. Ωραία, δεν είναι cooked. Γιατί απλά είναι cooked, γιατί πάντα ήταν cooked. Όσο όμως μπορώ να το κάνω, όσο όμως μπορώ να το κάνω. Όχι! Άχρηστη. Ένα χριστιαν που δεν μπορεί, ένα χριστιαν το μέσα. Ξένα παίζουμε εδώ. Δεν έχει καν το τέτοιο που ρίχνει τα δυναμητάκια και αναπηδάει ρε μπρο. Φαντάσου ρε μπρο. Θα πέσει με εντάνομα ρε μπρο. Δηλαδή όλα τι να κάνω ρε. Καλό είναι να άχρηστο ρε μπρο. Πάντα εκεί που θα πάω καλά ρε μπρο. Συνεχόμενες νίκες ρε. Συνεχόμενες ήττες. Δεν ξαναλέω ότι θα πάω καλά. Δεν μπορώ. Νευριάζω πολύ. Someone's getting mummified. Bang. Bang. Έλα τώρα θα κερδίσω. Δεν με νοιάζει, θα κερδίσω. Easy, καλά, easy. Είναι easy, είναι όντως easy. Bang, πέφανες. Bang, πέφανες. Ναι ρε μπρο μου, ναι ρε, πάμε λίγο. Πατάω εξήτια, τι έχω εδώ, 1000 ευρώ και 500 coins. Ευκόλυσα και τα πέρα. Τι legendary. Ωραία μπρο. Έλα το έχω ρε μπρο, το έχω. Someone's getting mummified. أنا أقوى من كده. Ωραία η BB, που. Ας μου πει την BB. My six. Making no mistakes. Έλα αφού ήμουν στο διαγώνιο. Έλα, Chester Negrom. Chester Negrom. Έχουμε και την BB. Πέθανε. Ρε, άχρηστα Chester. Μα φίλε, πόσο άχρηστος είναι ο Chester εδώ.
Πόσο άξιος μπορεί να είναι ο Chester. Λόγος συνεχίζει και πάει πάνω. Δηλαδή, οκ, είναι μπίμπι ρε μπρο. Μου άλλη, αλλά και πάλι, μετά γίνεται στον μαλακία. Ο μπίμπι την μπαίνει κάθε φορά ρε μπρο, αυτό το φτάνει. Κι όμως δεν παίρνει. Είναι μαγικό τρόπο δεν παίρνει. Μπαμ! GG's. Κάπως έτσι, GG's. Πάμε λίγο, να GG. Exit. Τι έχω εδώ. Κάτω credits. Πότε θα πάρω το σέντρο. Απίστευτο στο άλλο μου account. Έχω 20 παίχτες, ξέρω εγώ, και έχω σέντζι. Δηλαδή, να, είναι όσο μπορείς κάπως να βάλεις τους παίχτες, να δράσεις παίχτες, κάνε το, αν είναι εύκολος και αυτό. Thanks. Pay attention. You just triggered. Ωραία, εγώ έφαγα το damage. Είναι cool. Μπράβο. Είδατε. Το poison. This is the part where Sphinx gets annoyed. Είδε. Δεν βρω κάτι που είναι κοντά. Pain is information. I'm learning. Ναι. Πήγαινε από κάτω ρε. Το σάνι μπρο. Kanari? Wow. You made every possible wrong move. This puzzle is solved. أنا أقوى من كده. The snakes stay high. Το πέτυχα. Σκότωσα. Το πέτυχα. You slither, I strike. Even Sphinx can't undo this. Yeah, bro. GG. GG's bro. Έλα, παιδιά, είμαστε κοντά. Παιδιά, είμαστε κοντά. Λιμπάω 750 ρε bro. GG's. W's. Αλλά στο επόμενο βίντεο δεν ξέρω αν θα την πάω 900 και μετά. Πρέπει κατευθείαν, γιατί πες να πάρει λίγη ώρα. That's how you die. Από την άλλη πρέπει να πάρει λίγη ώρα με το πω κατευθείαν, πιστεύω. Γιατί αρχίζουν και δυσκολεύουν το πράγμα. Ναι, ειλικρινά το λέω ρε bro. Αυτό που έκανα μη πριν ήταν πολύ βλακεία. Pain is information. I'm learning. Bang boom bam bim bam boom bam bim bam boom bam bim bam boom bam bim bam bim. Πάμε λίγο, let's go. Time for a game-changing play. Επίσης, πλάκα, κλείστε το subscribe. Για όπως είπε και ξέρετε, να κάνουμε live στο Λεμπρένα, να παίζετε την βόλση μας. Θέλω πάρα πολύ να δω πώς παίζετε εσείς. Κοίτα. Μπαμ. I'm in face. Είμαι σε φάση. Λοιπόν, τώρα πως έχω 600. Ωραία, είμαι πολύ κοντά. Είμαστε πολύ κοντά. Έλα, μην χάσω τώρα, ρε μπρο. Να τώρα που έχω και λίγο win streak. Θα είναι η... δεν ξέρω. Λοιπόν, το έχουμε, έλα. Και πεπίρα, παπαμ. Κάνει, AFK, ρε, δεν είδα καν τα hit, ποτέ έκανε. Δεν το πιστεύω ότι ο Edgar δεν έχει σκοτώσει κανέναν, δεν το πιστεύω ρε μπρο. Fuck. Μα έλα, Χριστέ. Ρε, guys.
χάσαμε. Εντάξει, χάσαμε και τώρα, δεν πειράζει όμως. Καλά, απλά σταμάτα, μπρος έχουν ποσάρες εδώ πάει. Δεν μπορείς, Καρλ, τώρα σπίτι και ντάνα με Οπα. Δεν το έχει, δεν το έχει. Χάνει πάρα πολύ damage εύκολα. Μόνο με την ulti του ξέρω εγώ κάτι. Κάνει την ulti σου, Καρλ. Κάνει την ulti σου, αμασά. Ρε, κάνει την ulti σου να κερδίσεις. Ναι, ωραίος. Αλλά άργησε να την κάνει. Άργησες να την κάνεις, δεν κάνει. Να την κάνεις και εμείς όλο το μέρα έχουμε πράσινη και δεν είχες χώρο. Αχ, Χριστέ. Κλάψτε, πάμε λίγο. Έλα ρε, τώρα έχω καλό wins, μπρο. Πρέπει να χάσω τώρα που είμαι τόσο κοντά. Πιστεύω μπορούμε να το κερδίσουμε. Μπαν, όχι μπρο, μίσερ. Μπαν. Ρε μπρο, με κόλλησε, έχει σπάσει λίγο τα νεύρα και δεν γίνεται και κάτι. Μπανγκ. Μα ρε μπρο, κάνει 100 damage, ρε μπρο, πού είσαι εδώ. Τώρα έχω πέσει λίγο κακά. Πού πήγα. Έχω πάθει καλή συμπέξη γιατί έχω πέσει λίγο κακά. Sorry παιδιά. Έχω πολύ σιώσει. Εντάξει, τώρα την έντζω. Μπαμ. Σκότσα. Κάνει την όλη σου ρε μπρο, τον έχει... Χάσαμε ρε μπρο. Τι όμως χάσαμε. Ρε μπρο, έλα. Έλα ρε φίλε. Μπαμ. I'm gonna fucking revenge! Πώς δεν μου τη σκότωσε. Ρε, είμαστε πολύ κοντά να ανοίξουμε αυτό το βίντεο. Πολύ κοντά όμως. Έλα, μην είσαι ευκαιρία μπρο τώρα. Σκότωσα εγώ. Κλείψε εκεί, bang, chicken, σε μάνε το πλάνο, μπορεί να μας κάνει μια axel. Όχι, είναι μόνος. Είναι μόνος. Φακ, πέθανα. Ωραίο και τώρα να κάνουμε. Bang.
full damage. أنا الأقوى. Ja, GG. Μια νίκη. Μια νίκη ρε μπρο, μια νίκη. GG's. أنا جاهزة. Ναι ρε μπρο. Ναι, έπαιξε εκεί, καλά. Ρε μπρο, το έχω παίξει πολύ καλά, θα κερδίσουμε τώρα. GG. Bang. Είναι one shot. Είναι one shot. GG's και δεν έκανα και τίποτα. Σε λίγο όμως έχω άγραφα. Όχι για blinks, έλα μπρο, μαζί για blinks. Και μετά πώς βλέπετε μου λείπει ένα κύμπλο για τα 18.000. Άρα δείτε τι θα κάνω. Πάρω πάρω BB και θα παίξω Brawl και άμα κερδίσω θα μπορούσα να κάνω αύρα farm. Δείτε να μαθαίνετε. Θα πάρω παίχτη μετά από αυτό μπρο. Θα είναι εύκολο. Okay, challenge accepted. What the fuck? Πες το παιδί. Δεν μπορείς. Όχι! Μπρο, what are you doing, bro? Έλα ρε φίλε, θα κάνω τρίπλα. knuckle sandwich? Μπορώ να τρίξω τι θα κάνω στο μάτι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Για να δούμε. Please παίχτη, είναι legendary. Όχι, ωραία. Πάνω στο. Τι έγινε, δεν είναι παίχτης, μπρο. Τι έγινε, σερβερ. Όχι σερβερ σπίτι. Καλά, αυτό θα τον πάω και πρεστήσει λίγο καιρά, αλλά απλά γλίτωσα 5.000. Πλάκα, πόσα μπλίνκ. Κάτσε να δούμε το shop. Don't stare at the doll. Έχω 11. They don't like it. Squeak. 50%. Και πάλι 50% φορές θα σπιταλήσω αυτή. Κάνω το skin, δεν μ' άρεσε και το Squeak χρειάζομαι. Έχουν κάτι το box. Αυτό του Squeak μ' αρέσει full. Αυτό εδώ μ' αρέσει full. Πώς να το πάω. Να όχι άστα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Μην ξεχάσετε like και subscribe και comment. Ωραία. Αντίο.